να παρουσιαστούν με τη συχνή καλλιέργεια και που παρουσιάζονται σήμερα σε εντατικές καλλιέργειες και τις αντιμετωπίζουν βέβαια μόνο με φυτοφάρμακα ή με φάρμακα εδάφους που βάζουν. Οι αρρώσεις που δημιουργούνται μέσα στο έδαφος, στα ριζικά συστήματα λέει το φυτό. Κάθε 4 ή 5 χρόνια το συγκεκριμένο έδαφος που θα το χρησιμοποιήσουμε για άνυδρο το αφήνουμε, το οργώνουμε βαθιά και το αφήνουμε το καλοκαίρι να καίγεται το χώμα. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε, εμείς το λέμε ηλιοκάψιμο. Ναι, με αυτόν τον τρόπο σκοτώνουμε τα μικρόβια, στα πούμε, τα οποία δημιουργούν προβλήματα στις ρίζες του φυτού, όπου παρουσιαστούν. Και εμπλουτίζεται το έδαφος με την ηλιακή ακτινοβολία από τον ήλιο με ιχνοστοιχεία κτλ. Ενώ δεν προσβάλλεται το καλό ζωικό, ενώ δεν προσβάλλονται αυτά που είναι τα καλά, δεν προσβάλλονται. Γιατί το έδαφος είναι ο ενεργός οργανισμός, έχει ζωή μέσα. Σωστά, σωστά. Και αυτό που είπε ο κύριος προηγουμένως με τον Άιλο, δεν μπαίνει και τυχαίνει σε τέτοιες διαδικασίες να μην έχεις μεγάλες εξατμίσεις ή να μην φυτρώνουν άλλα φόρτα, αλλά όμως κάνεις ασφυξία στο έδαφος. Και εκεί είναι ερωτηματικό, το οποίο δεν έχει. Δεν το ξέρω. Όταν το πατάς από πάνω, όταν το ασφυκτιάζεις, όταν το πατάς από πάνω, του κάνεις ασφυξία. Όχι στο βαθμό αυτό. Όχι στο βαθμό αυτό. Καμία σχέση. Γι' αυτό που λέω πάλι δεν είμαι σίγουρος, αλλά είναι μια λογική επέκταση της κατάστασης. Φαντάζομαι σου βάζουν τώρα μια σακούλα σε ένα σε το λαιμό σου μέχρι πάει. Εγώ τι λέω όμως, στο κομμάτι όταν ξαναβάλεις το χώμα στο λάκκο, όταν ξαναβάλεις... Είπαμε ότι μιλάμε για το χώμα, δεν μιλάμε για τα φυτά, για το χώμα μιλάμε. Όταν βάλεις το χώμα στο λάκκο, που έχει πλέον φτάσει έξω από το λάκκο του φυτό, να μην το πατήσεις αυτό το χώμα. Το νερό που θα πέσει λοιπόν από πάνω να λειτουργήσει σαν πότισμα. Όχι, εδώ που προσπαθούμε, η φιλοσοφία είναι ότι εμείς θέλουμε όσο μπορούμε να περιορίσουμε το τριχοειδή, το φαινόμενο του τριχοειδών. Αυτό προσπαθούμε να περιορίσουμε. Θα χρησιμοποιήσεις εσύ έξτρα νερό, ό,τι σου δώσει η φύση. Υγροποιείς τους υδρατμούς. Κοίτα, επειδή το έχω ζήσει αυτό που λέει ο κύριος, με τα μποστάνια πέρα, δηλαδή θέλουν να καλλιεργήσουν καινούριο χωράφι για να το φυτέψουν αμπέλι. Μαζί με τα μπέλη. Φυτεύανε εγώ τη θητεία, τη μητέρα της θητείας. Μαζί με τα μπέλη φυτεύανε και ίδια πράγματα. Φασόλες. Όχι μόνο για φασόλια. Μίλαμε για καρπούς, για πεπόνια, ντομάτες, τα πάντα. Και οι αποδόσεις ήταν τρελές. Σε πρωτοκαλλιές το μοσχωράφι, έτσι. Σωστά. Σε πρωτοκαλλιές. Και τη δεύτερη χρονιά, και τη δεύτερη χρονιά θα πω. Έτσι, και τη δεύτερη. Εγώ είπα και μέχρι την φιλοσοφία εξελίσσεται. Έχουμε και λέμε ότι αν κάνουμε αυτά θα έχουμε παραπάνω. Καλά τα λέω έτσι, καλά τα καταλάβαμε μάλλον. Κάπως έτσι. Επειδή λοιπόν έχω παρακολουθήσει και άλλα σεμινάρια με άλλες δυναμικές, όπως βιοδυναμική και βιοκαλλιέργεια, έρχομαι και σου απαντώ σε αυτό το κομμάτι με τον Άιλο, το οποίο από ό,τι έχω καταλάβει από άλλες, και ο Μανώλης ξέρει, έχουμε καταλάβει από άλλες τέτοιες, πνίγει το χωράφι. Και μέσα στο χωράφι εμείς θέλουμε το ζωικό βασίλειο που είναι μέσα στο χωράφι να είναι ενεργό. Ξέρεις, υπάρχει μια λογική σε αυτό που λέει. Καλά τα λέει ο κύριος Γεροντή ή καλά λάθος. Έτσι μπράβο, δεν ακούω να συμφωνήσω. Απόλυτα με το Με αυτόν τον τρόπο κάνουμε απολύμαση στα χωράφια, βάζουμε στο προμηθείο και το βάζουν εντελώς. Δεν το ζορίζουν το σπίτι. Αλλά εντάξει, μπορούμε και να το η Άννα εδώ η Καρτέλη είπε κάτι, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, να το πει να το ακούσουμε όλοι. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι γενικά ένας που ασχολείται με τέτοιου είδους καλλιέργεια φτιάχνει πολύ φιλικά προς το περιβάλλον. Το νάιλον είναι πέρα και πέρα αντίθετο. Οπότε και από αυτή την πλευρά το νιώθω έτσι ότι είναι απορριπταίο. Χρησιμοποιούμε όσο γίνεται φυσικά μέσα για μια τέτοια καλλιέργεια. Εγώ είπα είναι καλό συνδυασμό το ρεκομμένει. Όχι, όχι, καλά το κάνει. Προς το Θεού, το κάνει. Το κάνει πολλοί κόσμος. Πολλοί κόσμος το κάνει. Όταν ξεπατώνεις την πιπερίδα, δεν ξέρεις. Άμα δεν βάζεις το δάχτυλο, το δούμε. Όταν ποτίζεις φυσικά. Να ρωτήσω κάτι.
Για τις ελιές, χρειάζεται ιδιαίτερη φροντίδα, ιδιαίτερη καλλιέργεια για να έχουμε άλλες ελιές. Θα σας πω κάτι. Εμείς τα δικά μας τα βράδια τι κάνουμε. Επεκτείνουμε εν μέρη την άνυδρη καλλιέργεια και σε ελιές και στα χωροφόρα που έχουμε, δηλαδή στα καρποφόρα που έχουμε. Εγώ ειλικρινά σας το λέω, έχω μια δεκαριά λεμονιές, πορτακαλιές, δεν τις ποτίζω. Σοργώνουμε τώρα καλά, τώρα τον Απρίλη, τους συλλογματίζουμε, τις πατάμε, έχουμε ένα δαχτεράκι, τις πατάμε πίσω με το, έχουμε βάλει ένα χοντρό ξύλο, έτσι. Και δεν τις ποτίζουμε το καλοκαίρι. Δεν αποδίδουν όπως τις ποτιστικές, για να μην λέμε ιστορίες, έτσι. Λέμε για τις πορτακαλιές. Δεν αποδίδουν όπως τις ποτιστικές, αλλά επιβιώνουν και κόβουμε πορτακάλια μεθαύριο, μια χαρά. Και σε ποιότητα, σε ποιότητα θα κόψει ένα πορτακάλι και μυρίζει. Αλλά θα κόψει τα μισά πορτακάλια. Εγώ είμαι μια γυναίκα η οποία σκάει τα λεμόνια, λέει τα λεμόνια σκούνε και μου είπανε ότι επειδή λέει την ποτίζω πολύ, γι' αυτό λέει σκούνε. Αυτό αληθεύει? Και αληθεύει και δεν αληθεύει. Το ρόγλι είναι φυσικό να σκάσει. Τι να κάνεις? Το λεμόνι είναι σκάρα που με... Πες ο Παλαβογιάννης τα δουλειά. Ο Παλαβογιάννης τα δουλειά. Τα βούλια ρε. Τώρα αυτό είναι εύκολο να το εφαρμόσουμε στο μεγάλο Λέμε Σαντορίνη τους βοηθά το έδαφος. Είναι με ό,τι μπορούμε να ψιλοκομματίσουμε το έδαφος. Όπως μπορεί ο καθένας, αν μπορεί μαγουλό. Κάτσε δηλαδή και η φρέζα που είχαν πολύ να συμφωνήσει. Παλιά που δεν είχαν φρέζες, είχαν τα καϊφράκια και γύριζαν 5-6 φορές. Τα οργώναν 5 φορές ώστε να ψιλοκομματίσουν. Το πατούσαν μετά και όταν η ίδια δουλειά. Και άμα το κάνουν βαθιά, ας πούμε, καθημερινής με ένα 30-40 πόντους κάτω, κάνει και μεγάλη τρομακή. Μετά για φτιάξεις, το φρεζάρεις καλοκαίρι αυτές. Η δουλειά γίνεται τον Οκτώβριο. Ναι, μέχρι το Μάρτιο θα φτιάξεις, θα είναι πάλι ακόμα ανώμενο. Είπαμε ότι περιμένουμε να στεγνούμε στο κουράφι για να το ξαναοργανώσουμε. Τον Απρίλιο, τέλος του Απρίλιο. Δηλαδή η άνυδρη καλλιέργεια δεν φυτέλησε πριν τις 10-15 του Μάη. Ποτέ δεν έχουμε φυτέψει πριν τις 10 του Μάη. Τώρα φταίουν από τώρα, εν πάση περιπτώσει. Εσείς μπορεί να φυτεύετε το Γενάρη, αλλά εγώ μιλώ για άνυδρα που δεν θα έχουν νερό. Διότι είναι ουσιαστικό. Οπότε τα άνυδρα τα φυτεύουμε το Μάη. Το Μάη δεν πρέπει να ξαναβρέξετε. Γιατί με ρώτησε προχθές ένας, λέει, εγώ λέει θα τα ποτίσω αν δω ότι ζορίζονται. Μα άμα τα ποτίσεις αυτά ξερατούν. Γιατί? Αυτά έχουν μάθει να μαζεύουν το νερό, οι ρίζες κατεβαίνουν 40-50 πόντους κάτω από το έδαφος. Εκεί πίνουν τα φτιάχνεις ξερά και τα πίνεις ξερά. Από τη στιγμή που θα τα ποτίσεις η ρίζα και τους ρίξεις νερό από πάνω, η ρίζα αρχίζει και ανεβαίνει προς τα πάνω. Έτσι να βρει το νερό. Θα το βρει μια φορά. Αν δεν τα ποτίσεις συνέχεια, πέθανε το φυτό. Οπότε ούτε όταν τα φυτεύουμε τα ποτίζουμε. Όχι καθόλου. Απλά δεν φυτεύουμε με απόγευμα και να μην φυσά αέρας. Δεν πάμε να φυτέψουμε με νοθιά. Είναι λογικό. Με φρεζάρισμα ή πάλι με όργωμα? Το φρεζάρισμα, το δεύτερο στάδιο. Να ψιλοκορφίσουμε. Το είναι με φρεζάρισμα. Να ψιλοκομματίσουμε όσο μπορούμε να το ψιλοκομματίσουμε. Να ρωτήσω κάτι. Έχω ακούσει και το έχω δει κιόλας ότι όπου υπάρχει ξυλίδα, λουλούδια που τώρα εμείς στην περιοχή μας, δεν βγαίνουν άλλα πόρτα. Παιδιά, εδώ, ένας ένας. Εδώ. Δεν βγαίνουν άλλα πόρτα. Η ξυνίδα οπωσδήποτε αποτελεί και μια χλωρή λίπαση και είναι πολύ καλή. Αυτό θα εξυπηρετήσει στον άνυδρο κήπο, δηλαδή τα λουλούδια, την ξυνίδα που λέμε εμείς τώρα
Αλλά πώς θα την κάνουμε, τη σπείρουμε θέλει τώρα αυτή για να φυτρώσει τι θα γίνει. Να μην τη σπείρουμε, αλλά να σου πω και η αλήθεια είναι ότι εξυπηρετεί. Εξυπηρετεί, αλλά Όμως, ξέρεις, από τη μια μεριά είναι δίκοπο μαχαίρευτο, γιατί από τη μια μεριά αυτή εξυπηρετεί. Έτσι, και εμένα στον άδειο κήπο που έχω προετοιμάσει είναι ολοξενίδα μόνο. Ναι, αυτό είναι γεγονός. Αλλά φταίει αυτή η ξυνίδα και έχουν καταστραφεί όλα τα άλλα αγριόχορτα όμως. Από το 1890 που ήρθαν στην Κρήτη από την Αίγυπτο, έχει καταστρέψει κατά 50% τα αγριόχορτα που έχουμε στην Κρήτη. Μα εδώ τώρα κάνουμε ένα κήπο. Ο σκοπός μας είναι, άμα θες αγριόχορτα, αρχίσεις απ' έξω τα μαζέψεις. Εδώ ο σκοπός μας είναι να μην βγουν άλλα χόρτα, γιατί η ξυνίδα δεν βγαίνει ψηλά, ενώ παραδείγματος χάρη στα μπέλη, βγαίνει τα χόρτα 2 μέτρα να πούμε. Ενώ άμα έχει ξυνίδα δεν τα αφήνει να βγει το χόρτο 2 μέτρα. Η αλήθεια είναι ότι εξυπηρετεί πάρα πολύ η ξυνίδα. Ναι, αλλά κάτι πιο αφράτα και τα φοράει. Ακριβώς. Και πώς θα την αναπτύξουμε εμείς. Πρέπει να τη σπείρουμε την ξυνίδα. Δεν σπέρνετε πολλά ξυνή. Δεν σπέρνετε, δεν έχει σπόρο, δεν βγάζει σπόρο να σπίτι. Βγάζει, δεν βγάζει, θα το κοπάρει. Δεν σπέρνετε. Άμα θέλετε καλά χωράφια και πόρους, αντζουπνίδα, όχι ξυνίδα. Να πω κάτι. Υπάρχουν, επειδή η ξυνίδα είναι και αυτή από την οικογένεια των οσπρίων, ας πούμε, και βάζει άζωτο μες στο κόμμα, υπάρχουν αντίστοιχα φυτά, τα οποία είναι ντόπια, που κάνουν ακριβώς την ίδια δουλειά που κάνει και η ξυνίδα. Το τριφύλι, όλα αυτά, ας πούμε, κάνουν την ίδια δουλειά. Οι φακές, ο βίκος, όλα αυτά. Δηλαδή, οι φακές δεν αφήνουν τα άλλα χόρτα να μπουν. Αυτό μας διαβάζει. Αν σπείρεις στο χωράφι διάφορα φυτά της οικογένειας των οσπρίων και έχεις αναπτύξει μια βιοποικιλότητα πάνω από 6 διαφορετικά φυτά, θα είναι πολύ δύσκολο για τα άλλα χόρτα. Άμα υπάρχει μεγάλη πυκνότητα από αυτά. Το μπογιάς είναι. Μια άλλη ερώτηση σου γίνω εκτός θέματος. Δεν είναι πολύ εκτός άσχετοι γιατί δεν είμαστε και όχι, δεν είναι πολύ, αλλά είναι λίγο. Δηλαδή τα κουτσιά που βγάζουν τους λύκους. Πώς γίνεται τώρα να βγούμε κατά πολύ. Η χρονιά είναι να βγάλει λύκο και η χρονιά να μην βγάλει. Α, από χρονιά δηλαδή. Υπάρχουν σε αυτή η χρονιά. Εμείς στο ίδιο χωράφι είχαμε βάλει κουτσιά πανελειμμένα, τη μια χρονιά βγάλαμε. Κύριο, βεβαίως, για συγχαρητήρια. Και μετά στον Πλεόνικο. Γιατί μου φαίνεται ότι ήρθα από άλλο τόπο και δεν ξέρω τι γίνεται εδώ πέρα. Εσείς εδώ τον Ιούλιο, ας πούμε, και τον Αύγουστο δεν έχετε άνυδρους κήπους. Κάνω μια ερώτηση πρώτα στο Μανώλη, επειδή ο Πλεόνικος είναι από το Ρέθυμνο και εκεί σίγουρα έχουμε και άνυδρους κήπους, ξηρικούς όπως λέμε εμείς. Εγώ και πέρυσι πέρασα και το καλοκαίρι είδα καρπούζια που έπαθα πλάκα, σταμάτησα να ψάχνω λάσκα, λάσκα δεν υπήρχαν. Σε πολλές περιοχές προς το Ρέθυμνο. Και τα καρπούδια του περάματος που τρώγαμε και πριν 2 και 3 και 5 χρόνια, τα άσπρα, τα μακρόστενα, όλα ήταν άνυδρα. Παλιότερα, ναι. Και έχει ακόμα πολλά άνυδρα, επιμένω, γιατί έχω περάσει και πέρασα μόλις το περασμένο καλοκαίρι εσωτερικά από Αρνόκια, Λιμπάκια, Αξόα και Ομάμα και είδα πάρα πολλά χωράφια. Μου κάνει όμως εντύπωση εδώ που όλοι εμείς είναι σαν να μην έχουμε ξαναδεί άνυδρο κήπο. Λοιπόν, εγώ σας λέω αμέσως ότι και στις Μάλες και στο Σελάκανο και στο Μινό και στο Λάπαδο και στην Απάλωσίνη, πέρυσι το καλοκαίρι όπου πήγαινα, έβλεπα κήπους που πραγματικά το μόνο που το μάτι συνηθισμένο έψαχνα τη μαύρη σωλήνα. Δηλαδή, πού στο διάλογο έρχεται το νερό. Που πουθενά δεν έρχονταν το νερό. Τι καλλιεργούνται στους άνυδρους κήπους εδώ στην περιοχή του Λασιδίου. Κολοκύθια τουλάχιστον 3 ποικιλίες. Από νεροκολόκυθο μέχρι το κολοκύθιο το κλασικό που είναι πιο συμπαγές και απλά δεν βγαίνει ομοιόμορφο. Μελιτζάνες από σακόνικες, από άσπρες. Η άσπρη ποικιλία είναι παραδοσιακά στάνταρ προϊόν του Εφιάγια της Ιεράπετρας. Είχε καλλιεργηθεί και στα θερμοκήπια, την εγκαταλείψαν. Όχι παιδιά, μελιτζάνα. Άσπρη μελιτζάνα όπως η τσακόνικη, η οποία υπάρχει ένας χώρος. Αγκούρι τουλάχιστον 3-4 λογιό. Νεράγκουρο, ξυλάγκουρο, πεπονάγκουρο για όσους πιο παλιά το θυμούνται. Ένα αγκούρι το οποίο κυτρινίζει και έχει μέσα η ψύχα, βοηθάει για να κάνουμε ένα σωρό πράγματα. Από σαντίκια, από οτιδήποτε, μέχρι και παζατέρ. Πικρά αγκουράκια, τα οποία είναι κάποια αγκουράκια που στραβώνουν μπροστά, έχουν πάρα πολύ χνούδι και μερικά από αυτά έχουν και τζίμπες.